Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Είμαι ο Γρηγόρης Οικονομίτης και σας καλωσορίζω εκ μέρους των συντελεστών του Λαβριωτικού.com στην εκδήλωση αυτή σήμερα με θέμα ο αγώνας των κατοίκων της Κερατέας κατά της δημιουργίας χιτάς στο Βριόκαστρο και η συμβολική του διάσταση. Βέβαια, όταν οργανώσαμε τη σημερινή εκδήλωση, δεν είχε προγραμματιστεί για σήμερα η ψήφιση του πολυνομοσχεδίου, καθώς και η 48ωρη απεργία. Είμαστε σίγουροι όμως ότι θα υπήρχε αυτό το μέγεθος των αντιδράσεων που υπάρχει σήμερα. Δυστυχώς έχουμε και κρίνουμε και έναν νεκρό. Πιστεύω όμως τελικά ότι είναι άκρο συνολογική αυτή η χρονική στιγμή, η οποία θα βοηθήσει να φρεσκάρουμε το τι έγινε πριν λίγους μήνες στην περιοχή μας και να αναλογιστούμε πόσο τυχεροί ήμασταν τελικά, πόσο τυχεροί σταθήκαμε που δεν θρηνήσαμε και εμείς νεκρούς μέσα από αυτές τις ακραίες καταστάσεις που ζήσαμε. Η σημερινή μας λοιπόν εκδήλωση περιλαμβάνει την παρουσίαση για πρώτη φορά, σε πρώτη προβολή, του ανατρεπτικού, θα πω εγώ, ντοκιμαντέρ Κερατέα Κερατάδες 1-0, το χρονικό του αγώνα, της αντίστασης, το χρονικό της αντίστασης. Το ντοκιμαντέρ θα προλαγίσουν ο δημοσιογράφος Βάιος Σύρος εκ μέρους του Λαβριωτικού.com, καθώς και ο Μαρίνος Μουζάκης και Νίκος Ιουσέφ από την ομάδα της Τζάντουλες. Αλλιώς θα είχαμε συνδυάσει, αλλιώς μας ήρθαν, εντάξει, δεν πειράζει, ο λαός αντιδρά και είναι έξω, και αυτό είναι πολύ υγιές. Ό,τι κάναμε εμείς εδώ πέρα επί 128 ημέρες, δεν λέω αν το θυμόμαστε όλοι, το έχουμε ζήσει όλοι. Ήταν μια προσπάθεια όλων των κατοίκων και στην πορεία ολόκληρης της Ελλάδας και όχι μόνο, στο να μπορέσουμε να διώξουμε από το μέλλον ένα φασιστικό κράτος. Το λέω με τα λόγου γνώσεως. Δεν έχει να κάνει με πολιτικά, πιστεύω. Έχει να κάνει με μια νοοτροπία κάποιας πολιτείας που ήρθε εδώ πέρα να επιβάλλει τα οικονομικά συμφέροντα τα οποία εξυπηρετεί σε έναν τόπο παρθένο. Εμείς θέλαμε περιβάλλον, θέλαμε υγεία, θέλαμε πολιτισμό και ξαφνικά ήρθαν να μας πούνε ότι θα το κάνουμε σκουπιδότοπο. Νομίζω ότι παρότι σε προγενέστερο χρόνο σε κάποιες εκδηλώσεις συμμετείχαν 150-200 άτομα, όταν φτάσαμε στο διατάφτα, είδαμε μπροστά το ματατζή, τότε διαπιστώσαμε όλοι ότι όσο εδώ είναι πρέπει να βγούμε έξω και αυτό κάναμε ως κοινωνία. Δεν είχαμε ηγέτες και δουλέψαμε άψογα ως κοινωνία και το αποδείξαμε και τους διώξαμε. Ήταν ευτύχημα, δεν ξέρω, ήταν ένα χέρι πάνω από την πόλη που μας καθοδηγούσε, μας βοηθούσε σε αυτό που κάναμε. Δηλαδή, ο καθένας είχε ένα τομέα που τον ήξερε πολύ καλά. Έτυχε ο Γρηγόρης να ξέρει πολύ καλά με υπολογιστές, εγώ ως δημοσιογράφος έχω το δικό μου το τομέα. Αποφασίσαμε λοιπόν ο Σταμάτης, ο οποίος και αυτός χειρίζεται τον λόγο, γραπτά κείμενα κτλ. Αποφασίσαμε ότι στην αρχή τουλάχιστον, μέσα στον πανικό, θα κάνουμε τρόπο να επικοινωνήσουμε τον αγώνα που κάναμε. Ξέρετε, το ζήσατε κι εσείς όλοι, ότι είχαμε μπροστά ένα μπόμπολα, είχαμε ένα κράτος, είχαμε τα ΜΑΤ, ποντάρανε στο ότι έχουν τα ΜΜΕ, είχαμε τον Λαφούσο. Όλοι ήταν εναντίον του αγώνα που κάναμε. Στην καλύτερη περίπτωση κάλυψη, δηλαδή, εμείς ήμασταν οι 250 αλήτες που καταστρέφαμε δρόμους, γκρεμίζαμε γεωφύρια κτλ. Και δεν αφήναμε το κράτος των Αθηνών να επεκταθεί εδώ πέρα για να έχει και ένα σκουπιτότοπο όπως είναι στη Φυλή. Προσπαθούσαμε βράδια, τραβάγαμε το υλικό. Ήταν εκατοντάδες οι άνθρωποι που μας βοηθούσαν, γιατί δεν μπορούσαμε να είμαστε παντού να τραβάμε το υλικό αυτό για να μπορούμε να το κάνουμε σε CD και να το μοιράζουμε στους ιδιωτικούς σταθμούς ξημερώματα. Υπήρχαν εκατοντάδες φίλοι οι οποίοι με τα φιλμάκια αυτό που είδατε πριν από λίγο, η πρόγευση του ντοκιμαντέρ με τον αστυνομικό με το πιστόλι, το τράβηξε μια κοπέλια, είχε το θάρρος εκείνη την ώρα που γινόταν να βγάλει το κινητό της να το τραβήξει. Ήταν ένα ντοκουμέντο, η αστυνομία λέει ότι εμείς δεν ασκούσε βία στην περιοχή και όμως η εικόνα τα έλεγε όλα. Δηλαδή, τους αποστομώσαμε με τη συμπαράσταση όλων που προσφέραν σε αυτόν τον αγώνα από κοινού και με την ψυχή τους. Στην πορεία λοιπόν, προσπαθώντας να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε αυτή τη θύμωση που είχαμε, έπεσε μια ιδέα σε μια συνάντηση 5 ανθρώπων να κάνουμε ένα πόρταλ δισογραφικό. Υπήρχαν ήδη τα blogs που κάναν πάρα πολύ μεγάλη δουλειά. Ξέρετε ποια blogs υπάρχουν στην περιοχή μας. Κάναν πάρα πολύ καλή δουλειά, στηρίζαν τον αγώνα, ζεσταίναν τον κόσμο. Εμείς σκεφτήκαμε ότι πρέπει να κάνουμε κάτι διαφορετικό με την έννοια να είναι ειδησιογραφικό, δηλαδή να μπορεί ο κάθε δημοσιογράφος
χωρίς να είναι εξαρτημένος με κάποιο μέσο, να μπορεί να παίρνει, να δει από εκεί πληροφοριακά στοιχεία για τους δικαστικούς αγώνες, για το τι γίνεται, τι αγώνες κάνουμε και κυρίως οπτικό υλικό. Αυτό που βοήθησε πάρα πολύ είναι η εικόνα. Γι' αυτό και τα παιδιά, νομίζω ένα κίνητρο ήταν και η εικόνα που είχαμε έτσι, θα μας τα πούνε καλύτερα τα παιδιά, να κάνουμε το ντοκιμαντέρ αυτό. Το αξιόλογο ντοκιμαντέρ, αξίζει να το δείτε. Λοιπόν, από εκεί λοιπόν καταφέραμε και περάσαμε αυτό το φράγμα της μη ενημέρωσης που υπήρχε. Η παιδιά μας ως θεραπεία έφτασε μέχρι τη Νέα Ζηλανδία, Καναδά, Αυστραλία κτλ. Είχαμε το διάλογο του Πάγκαλου, μεγάλη επιτυχία. Το χαρήκατε όλοι, το χειροκροτάγαμε και τα σώρα, έτσι. Κατά τη γνώμη μου δεν πρέπει να εφησυχάσουμε. Έχουμε ένα κράτος το οποίο αποδεικνύει μέρα με τη μέρα ότι δεν σέβεται τίποτα. Ο προφορικός λόγος δεν μετράει πια, είναι άνθρωποι χωρίς παντελόνια. Εμείς είμαστε με παντελόνια και πάμε και συζητάμε και υποτίθεται έχουμε συμφωνήσει κάποια πράγματα, αλλά θεωρώ ότι αν δεν υπάρχει κάτι γραπτό, αυτό να το έχουμε, να ξέρουμε ότι κινούμαστε προς τα εκεί, με αυτό που αποφάσισε η πλειοψηφία του Δημοτικού Συμβουλίου, νομίζω ότι είμαστε πάλι στον αέρα. Είναι μια κυβέρνηση η οποία λέει ψέματα ο Υπουργός Οικονομικών ανά 5 λεπτά. Αναιρεί τον εαυτό του κτλ. Για το κρίσιμο ζήτημα της χώρας. Όσο μάλλον για την Κερατέα. Νομίζω πρέπει να είμαστε σε γρήγορση. Εύχομαι να μην γίνει απολύτως τίποτα, μακάρι να βγω ψεύτης, αλλά κάπου χρειάζεται να έχουμε στο πίσω μέρος του κεφαλιού μας ότι ενδεχομένως αυτά που βλέπουμε μπορεί αργότερα τον χρόνο να έχουμε ένα καινούριο ντοκιμαντέρ από τις Τσιριτζάντζουλες και από εμάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Οι Τσιριτζάντζουλες που ακούσατε αρκετές φορές σήμερα αυτή τη λέξη, όπως οι ίδιοι λένε στην ιστοσελίδα τους, δεν είναι απλά μια ομάδα. Είναι μια φιλοσοφία ζωής. Είναι τρόπος επιβίωσης, δημιουργίας, επικοινωνίας ή ακόμα και φυγής. Είναι τρόπος αντίστασης και καταγγελίας. Από την πρώτη στιγμή του αγώνα στάθηκαν αλληλέγγυοι στον αγώνα μας και προσπάθησαν με κάθε τρόπο να μας βοηθήσουν. Αν θυμάστε, παραμονή Χριστουγέννων ήταν μαζί μας στον μπλόκο, ανήμερα, προσπαθώντας να ψυχαγωγήσουν εμάς και τα παιδιά μας, με κέντρο δρόμου. Ήταν βέβαια και τους βασικούς συντελεστές του μοναδικού Art Resistance Festival, το οποίο έγινε στον μπλόκο του Διοπάκη και παρουσίασαν και τη δουλειά τους μέσα από αυτό. Αλλά και μετά, όταν αποχώρησαν τα ΜΑΤ, ήταν πάλι μαζί μας και πρόσφατα παρουσίασαν στη Χρυσή Τομή την παράσταση Μίστρο Μπούφο του Ντάριο Φω. Τους ευχαριστούμε για όλα αυτά που έχουν κάνει για μας. Αφήνουμε όμως τους ίδιους να πούνε λίγα λόγια για τη συμμετοχή τους στην ταινία και τι σημαίνει για αυτούς το φαινόμενο. Από μένα, Μαρίνος Παπαδάκης από τις Τσιριτζάντζουλες. Εμείς, σαν ομάδα, είμαστε ουσιαστικά μια κολεκτίβα καλλιτεχνική. Γνωρίσαμε την Κερατέα και τους ανθρώπους της μέσα στον αγώνα, μέσα στη φωτιά. Όταν πρώτο ήρθαμε να παίξουμε θέατρο στον μπλόκο, από εκεί και πέρα, ως άνθρωποι, καταρχήν, σταθήκαμε αλληλέγγυοι σε αυτόν τον αγώνα. Κυρίως γιατί για μας, έξω από τα τοπικά πλαίσια, ο αγώνας της Κερατέας ήταν ό,τι πιο σημαντικό υπήρχε εκείνο τον καιρό και αυτό αποδείχθηκε και στη συνέχεια, γιατί είναι ο μοναδικός αγώνας, μάλλον η μοναδική μάχη, γιατί ο αγώνας δεν τελείωσε, η μοναδική μάχη που κερδίθηκε απέναντι σε αυτό το πάνωπλο κράτος, το κράτος το οποίο έχει παραδώσει μια χώρα στους τοπογλύφους, ξένους, Έλληνες και όλα αυτά. Ο αγώνας ενάντια στους εργολάβους δεν είναι κάτι διαφορετικό. Είναι ένας αγώνας ενάντια σε αυτό το πράγμα που πάει να μας φορεθεί. Εμείς εκείνον τον καιρό, όσο γινόταν ο αγώνας, ταξιδεύαμε κιόλας, κάναμε περιοδίες με το θέατρο και ανακαλύπταμε ότι αυτό που συνέβαινε εκείνον τον καιρό, αυτούς τους 4 μήνες στην Κερατέα, είχε ένα τρομερό αντίκτυπο σε όλη την ελληνική κοινωνία. Όσοι μαθαίναν ότι έχουμε κάποια σχέση με τους ανθρώπους εδώ, θέλανε να μάθουν, θέλανε να ενημερωθούν και όλοι περιμέναν την έκβαση αυτού του πράγματος. Αν η μάχη της Κερατέας είχε χάσει, αν είχαμε χάσει αυτή τη μάχη, η κοινωνία θα έκανε πολύ καιρό να σταθεί στα πόδια της. Βέβαια, από ό,τι αποδείχθηκε, δεν έχουμε κερδίσει άλλη μάχη μετά από αυτήν. Θα δούμε. Εμείς λοιπόν ήμασταν αλληλέγγυοι γιατί πιστέψαμε ότι αυτός ο αγώνας είναι πολύ σημαντικός, όχι μόνο για το πρακτικό θέμα που θα βιώνατε εδώ πέρα με μια χωματερή μέσα στα σπίτια σας, αλλά ήταν ένα βασικό παράδειγμα για μας το πώς μια κοινωνία
όταν μπορεί να ενωθεί, μπορεί να νικήσει οποιοδήποτε πάνωπλο κράτος. Και αυτό είναι ένα δίδαγμα το οποίο, ειδικά σήμερα, είναι πολύ σημαντικό να το έχουμε στο μυαλό μας. Γιατί σήμερα ήταν μια πάρα πολύ άσχημη μέρα. Είχαμε ένα νεκρό, είχαμε δεκάδες τραυματίες, όχι από συγκρούσεις διαδηλωτών με ΜΑΤ, αλλά από συγκρούσεις διαδηλωτών με διαδηλωτές. Για μας είναι μια πολύ άσχημη μέρα σήμερα. Παρ' όλα αυτά χαιρόμαστε που είμαστε εδώ και μπορούμε να συζητήσουμε τα περαιτέρω. Δύο τεχνικά θα πω ότι λόγω της γνωριμίας μας εδώ με τους ανθρώπους και τη λαμπρεωτική ΚΟΜ ήρθε στα χέρια μας το υλικό που έκανε αυτή η καταπληκτική δουλειά που έκανε το λαμπρεωτική και εμείς απλά φτιάξαμε ένα χρονικό του αγώνα. Δεν έχει μαθύτερες προτάσεις αυτό που το ντοκιμαντέρ που θα δείτε, είναι ένα απλό χρονικό. Το οποίο όμως, κατά τη δικιά μας την άποψη, είναι πολύ διδακτικό για όλη την κοινωνία. Είναι μια ταινία η οποία είναι για κινηματική χρήση, δηλαδή δεν έχει φτιαχτεί για εμπορικούς σκοπούς, αλλά μόνο και μόνο για να μιλήσουν τα κινήματα και οι κοινωνίες μεταξύ τους, να δούμε τι θα κάνουμε σε αυτή την πολύ δύσκολη φάση που βρισκόμαστε. Αυτά. Καλησπερίζω και εγώ με τη σειρά μου. Εγώ είμαι ο μουσικός τέλος πάντων που μάζεψα κάποιους άλλους μουσικούς για να καλύψουμε τέλος πάντων το ντοκιμαντέρ. Ο Μαρίνος ξέχασε να σας πει ότι το στοιχείο που θέλαμε να βγάλουμε στο ντοκιμαντέρ είναι ότι θέλαμε να κάνουμε μια βουβή ταινία με μουσική. Για ποιο λόγο? Γιατί ο αγώνας σας και πάλι το αγώνα δεν χρειαζόταν λόγια. Δηλαδή η ίδια εικόνα μπορεί να δείξει ακριβώς τι γινόταν. Δεν χρειάζεται κανένας να πει γι' αυτό με τη δικιά του γνώμη. Δεν υπάρχει γνώμη, παρά υπάρχει μόνο αντίσταση και αγώνας. Τέλος πάντων στην κυβέρνηση αυτή που είπατε ότι ήταν φασιστική και συμφωνούμε κι εμείς. Τώρα το δύσκολο πράγμα στη μουσική κάλυψη του ντοκιμαντέρ αυτού ήταν με ποιο είδος θα έπρεπε να καλύψει το ντοκιμαντέρ. Δεν σας κρύβω ότι εγώ ανήκω από μικρός τέλος πάντων από μια σκηνή punk, garage, και ήταν πάρα πολύ καλή η περίπτωση στο να καλύψουμε τη μουσική, γιατί όλα τα μπάχαλα που έχουμε δει μέχρι τώρα έχουν garage και rock χαρακτήρα. Το πήραμε αλλιώς και δεν το κάναμε αυτό και δεν το έκανα εγώ και θα μ' άρεσε κιόλας, γιατί παρακολουθούσα τον αγώνα σας και είδα ότι η Κερατέα ήταν η μοναδική φορά που έβλεπα στην Ελλάδα ανθρώπους διαφορετικών ιδεολογιών και παρατάξεων. Δηλαδή είσαστε ένας κουβάς με όλους μέσα ιδεολογικά, αλλά καταφέρατε το τοπικό. Δηλαδή καταφέρατε να μαζευτείτε μαζί και να κοντράρετε την κυβέρνηση μαζί και να καλύψετε τα νότα αυτών που ήταν στην πρώτη γραμμή, στα χαρακόμματα που ήταν μπροστά στα ΜΑΤ, και όλοι μαζί τέλος πάντων κάνατε αυτόν τον αγώνα. Οπότε προσπαθούσα να σκεφτώ ποια όργανα μπορούν να είναι αυτά, και τα όργανα που έχουμε αυτή τη στιγμή είναι ένα πιάνο κλασικό, είναι ένα μουσικό πριόνι, που μπορεί μερικοί να γνωρίζετε από τις προηγούμενες εκδηλώσεις μας, είναι ένα θέρεμιν. Το θέρεμιν είναι ένα όργανο το οποίο παίζεται με τα χέρια στον αέρα, και είναι και ένας τύπος που κάνει ηλεκτρονικά. Γιατί είναι όλα αυτά? Για να δείξουμε διαφορετικότητα όπως και η κοινωνία. Δηλαδή εσείς μαζευτείτε τέλος πάντων και κάνατε όλο αυτό το πράγμα που στην αρχή είχαμε μείνει. Δηλαδή δεν το πιστεύαμε, ας πούμε, ότι τόσο διαφορετικά άτομα θα κάνουν αυτό το πράγμα, και όμως εσείς το καταφέρατε. Αυτό νομίζω ότι είναι και το καλύτερο στον αγώνα, δηλαδή να συσπηρωθούν άτομα και να κάνουν αυτό το πράγμα που κάνατε εσείς. Οπότε ας πούμε την ταινία και ας καταλάβουμε όλοι τι κάνετε. Καλώς στο βήμα τον κύριο Σεραφείμ Σεφεριάδη. Ο κύριος Σεφεριάδης είναι διδάκτορος του Πανεπιστημίου του Κολούμπια, είναι επίκουρος καθηγητής στο τμήμα Πολιτικής Επιστήμης και Ιστορίας του Πάντιου Πανεπιστημίου, είναι μέλος των Πανεπιστημίων του Κέμπριτζ, της Οξφόρδης, του Πανεπιστημίου του Καταρχάς, να σας ευχαριστήσω θερμά για αυτή την πάρα πολύ τιμητική πρόσκληση, και μετά ειδικά
όλους αυτούς τους τίτλους που αράδιασε ο αγαπητός κ. Οικονομίδης, αισθάνομαι ότι είναι απαραίτητο να ξεκινήσω λέγοντας ότι αντί να είμαι εγώ εδώ για να σας μιλήσω, θα έπρεπε να γίνεται το αντίθετο. Θα έπρεπε να είστε εσείς στα πανεπιστήμια, ειδικά αυτή την περίοδο, αλλά και στο διηνεκές, για να εξηγείτε αυτή την εμπειρία, τα βιώματά σας, τα οποία αποτυπώνονται πάρα πολύ καλά σε αυτό που είδαμε και το οποίο πάρα πολύ εύστοχα περιγράφεται ως έργο του κόσμου της κερατέας, της λαμπρωτικής. Και οι συντελεστές στο τεχνικό σκέλος δεν είναι παρά οι άνθρωποι που κατάφεραν να το αποτυπώσουν στον α ή β βαθμό και το αποτύπωσαν πάρα πολύ καλά, βέβαια. Συνεπώς, αυτά που έχω να πω εγώ, ενδεχομένως εσείς τα γνωρίζετε και τα γνωρίζετε πολύ καλύτερα από μένα και μάλλον εγώ έχω να αποκομίσω και να μάθω παρά να σας πω πράγματα που δεν γνωρίζετε. Ωστόσο, η ευκαιρία που δίνεται είναι σημαντική για να δείξουμε 2-3 στοιχεία τα οποία πιστεύω ότι πρέπει να μείνουν στο μυαλό όλων και για την περίοδο που διανύουμε συγκυριακά τώρα, τις μέρες αυτές, αλλά και για το επόμενο διάστημα. Και ο αγώνας αυτός της κερατέας πιστεύω ότι είναι εξαιρετικά σημαντικός γιατί με ένα πάρα πολύ πυκνό τρόπο δείχνει τα προβλήματα της εποχής και τις λύσεις τους ταυτόχρονα. Την προοπτική της λύσης, της ανάταξης αυτού του αδιέξοδου δρόμου στον οποίο έχουμε μπει ως χώρα συνολικά και όχι μόνο η χώρα δική μας αλλά και οι περισσότερες χώρες στον κόσμο και δείχνει τους τρόπους που μπορούμε αυτή την κακή κατάσταση να την αντιστρέψουμε. Να πούμε πρώτα απ' όλα ότι οι αγώνες αυτοί έρχονται να προσθεθούν σε μια μακρά σειρά από ανάλογους αγώνες που προηγήθηκαν και στους οποίους πρέπει νομίζω να αποτίσουμε φόρο τιμής, τον αγώνα του Γραμματικού, όπου ένα χιτά εγκαθίσταται στην καρδιά ενός καμένου πλέον δάσους, τον αγώνα της Φυλής, όπου κυριολεκτικά έχουμε ένα χιτά στο κέντρο της Αθήνας, φαινόμενο που αποκαλύπτει και τον αξιακό παχυδερμισμό της εξουσίας, αν μου επιτρέπετε, τον αγώνα της Λυκίμης στην Κέρκυρα, όπου επίσης χάθηκε μια ανθρώπινη ζωή, η ζωή μιας εγκύου γυναίκας, των Ταγαράδων, της Μαυροράχης στη Θεσσαλονίκη, του Αλιβερίου, της Θήβας και πολλών άλλων. Όμως ο αγώνας αυτός της κερατέας είναι, πιστεύω, ξεχωριστός, γιατί με έναν πάρα πολύ ασυνείδηστα πυκνό τρόπο, όπως είπα και προηγουμένως, συνυφαίνει συμπεράσματα, προοπτικές, αλλά και αφήνει εξαιρετικά σημαντικές, αγωνιστικές, διεκδικητικές παρακαταθήκες. Αποτυπώνει πάρα πολύ γλαφυρά την αντιδραστικότητα αυτού που ζούμε. Αυτό που ενώ δεν είναι παρά μια κοσμοϊστορικών διαστάσεων απάτη, όπως απάτη είναι και η έννοια υγειονομική ταφή απορριμμάτων, έτσι, διότι γνωρίζετε καλύτερα από μένα τέτοιο πράγμα δεν υπάρχει. Αυτό που αποκαλείται υγειονομική ταφή βγαίνει στον υδροφόρο ορίζοντα και οι πρώτες εναλλακτικές που με επιστημονικοφανή τρόπο παρουσιάζονται μολύνουν την ατμόσφαιρα με τις καύσεις και όλα τα συναφή. Λοιπόν, δείχνουν πως μια πραγματικά τεραστίων διαστάσεων απάτη παρουσιάζεται ως περίπου μονόδρομος και αναγκαιότητα. Έτσι. Αυτό περίπου γίνεται και σήμερα. Θεωρείται ότι αυτή η καταστροφική πορεία, η οποία γίνεται καταστροφικότερη κάθε μέρα που περνάει, εκεί που το διαπιστώνουμε, παρουσιάζεται ως ο μόνος δρόμος, ως μια αναγκαιότητα στην οποία πρέπει να υποταχθούμε κιόλας. Δείχνει επίσης την τεράστια δυναμική της κοινωνίας, των αποκλεισμένων, η οποία είναι πραγματικά αναγεννητική. Δείχνει πως οι απλοί άνθρωποι, όταν συνειδητοποιήσουν το δίκαιο, και παρά τις λιδωρίες των μέσων μαζικής ενημέρωσης, όλοι εδώ έχουμε συνειδητοποιήσει το δίκαιο αυτού του αγώνα. Δεν πρόκειται για μια ιστορία όπου
μια τοπική κοινωνία αντιδρά στον άρχοντα να θάβονται στην περιοχή της απορρίμματα, προτείνοντας να πάνε κάπου αλλού, αλλά ως φορείς της επιστημονικής προόδου και της προόδου του ανθρώπινου είδους, κατανοεί ότι για να λύσει το δικό της πρόβλημα πρέπει να τα βάλει με αυτούς που κερδοφορούν πάνω στην πλάτη όλων των τοπικών κοινωνιών και ολόκληρου του κόσμου, θα μπορούσαμε να πούμε διασταλτικά. Και δείχνει πως όταν έχουμε τέτοιους αγώνες αναδύεται ένα επίπεδο πάνω από τις επιμέρους πολιτικές διαφορές και τις επιμέρους πολιτικές ταυτότητες ή ταυτίσεις μπορεί να έχει κανείς. Και αυτό είναι το πραγματικά αναγεννητικό, αυτό που δίνει την προοπτική ενός άλλου κόσμου. Ενός κόσμου ο οποίος πραγματικά επιδιώκει το συμφέρον της κοινωνίας, προσπαθεί να αξιοποιήσει τα επιστημονικά πορίσματα και βεβαίως είναι ο δρόμος του μέλλοντος. Και το τρίτο πράγμα το οποίο δείχνουν αυτοί οι αγώνες είναι τους τρόπους με τους οποίους μπορεί αυτό το όραμα να πραγματοποιηθεί. Οι κάτοικοι της Κερατέας, εσείς δεν βγήκατε στο δρόμο και δεν συγκρόσασταν με τα μάτια επί 4 μήνες επειδή αυτό ήταν στις συνήθειές σας, επειδή ήταν κάτι ευχάριστο. Οι αγώνες έγιναν τόσο σκληροί, τόσο βίαιοι, τόσο μαχητικοί, ακριβώς επειδή συνειδητοποιήθηκε ότι δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Και αυτό το αντιμετωπίζει και σήμερα η κοινωνία. Για να μπορέσουν οι επιδιώξεις και αυτά τα οράματα να τελεσφορήσουν, να βρουν μια πραγματική απήχηση και να δώσουν λύσεις στα προβλήματα, δεν υπάρχει άλλος δρόμος από τις μαχητικές δράσεις. Αυτές οι μαχητικές δράσεις είναι κυριολεκτικά εκ των όν ουκ άνευ και αποκαλύπτουν με ένα πάρα πολύ καθαρό τρόπο και το περιεχόμενο των ανθρώπων της εξουσίας, τους λόγους δηλαδή για τους οποίους είναι διατεθειμένοι να καταστήλουν με βίαιο τρόπο, με βασανιστήρια, όπως αναφέρθηκε και στην ταινία που παρακολουθήσαμε, απλούς ανθρώπους οι οποίοι διεκδικούν το αυτονόητο προκειμένου να προστατευτούν ειδικά συμφέροντα. Τα συμφέροντα των μεγαλογολάβων, της μαφίας των σκουπιδιών, όπως αναφέρεται. Είδα κατά τη διάρκεια του βίντεο ότι υπήρχαν πανό που αναφέρονταν οι λέξεις «το κράτος των εργολάβων». Αυτό ακριβώς αποτυπώνει την πραγματικότητα. Θα μπορούσαμε να προσθέσουμε και το κράτος των τραπεζιτών και κάποιων άλλων μικρών ελίτ, οι οποίες ιδιοποιούνται αυτό που κοινωνικά παράγεται. Και επίσης είδα ότι οι αγώνες της Κερατέας, ένα πανό, έλεγε είναι αγώνες όλων μας. Λοιπόν, αυτά είναι πάρα πολύ γλαφυρά συμπεράσματα. Είναι πράγματα τα οποία οφείλουμε όλοι να τα μεταλαμπαδεύσουμε και είναι πράγματα για τα οποία διψάει η κοινωνία, η οποία κινείται με έναν αδύρυτο τρόπο στον ίδιο ακριβώς δρόμο. Και θα ήθελα, αν μου επιτρέπετε και χωρίς να καταστρέψω τον χρόνο, πιστεύω ότι θα υπάρχει και μια συζήτηση για την ταινία με πλούσια βιώματα και ερωτήσεις ή παρεμβάσεις από εσάς, να σταθώ λίγο πιο εκτενώς σε αυτά τα 3 σημεία, σε αυτούς τους 3 άξονες. Να επαναλάβω δηλαδή κάποια στοιχεία σε σχέση με τους συμβολισμούς, σε σχέση με τα συμπεράσματα, αλλά και με τις παρακαταθήκες που αυτός ο μεγάλος αγώνας αφήνει. Και θα ήθελα να σταθώ λίγο στο περιεχόμενο και να το κάνω λιγάκι πιο σαφές αυτό που είπα πιο πριν. Ότι ο αγώνας της Κερατέας σε καμία περίπτωση δεν ήταν ένας τοπικός αγώνας ιδιωτελών συμφερόντων κάποιων κατοίκων που είχαν ένα ειδικό πρόβλημα. Ήταν ένας αγώνας ο οποίος αποκάλυψε ότι το σύστημα της κερδοφορίας συγκεκριμένων ανθρώπων, προκειμένου των εργολάβων, των θεσμικών λεγόμενων επενδυτών ή των τραπεζιτών και των πολιτικών τους εκπροσώπων μεγάλων, αλλά συχνά και μικρών, παρατρεχάμενων τοπικών παραγοντίσκων, βρίσκεται σε απόλυτη αντίφαση με τον ορθό λόγο, με τα πορίσματα της επιστήμης και με την προοπτική της ίδιας ανθρώπινης ανέλυξης. Χωρίς να θέλω να επισέλθω σε τεχνικές λεπτομέρειες, για τις οποίες όμως, αν και επαγγελματικά μακρινώς, είμαι πιστεύω σε θέση να το κάνω, στην Κερατέα είδαμε πως ένα κράτος με δίθεν δημοκρατική νομιμοποίηση που είναι στιγμιαία όμως,
και ψευδώς αποκομίζεται για να μπορεί στη συνέχεια αυθαίρετα, δεσμευτικά για τους πολίτες, αλλά χωρίς λογοδοσία, να συντάσσεται με ιδιωτικά συμφέροντα, με τα συμφέροντα της κερδοφορίας μιας μικρής, μιας εχρής μειοψηφίας μέσα στην κοινωνία, χωρίς ίχνος μέριμνας για περιβαλλοντικές συνθήκες, αλλά και για τις ανθρώπινες επιπτώσεις τους. Είδαμε επίσης στο πλαίσιο αυτό και το ρόλο των δυνάμεων καταστολής. Είναι ηρωνικό ότι λέγονται μονάδες αποκατάστασης της τάξης. Προστασίας του πολίτη. Υπάγονται σε ένα Υπουργείο που έχει το θράσος να αποκαλείται Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Λοιπόν, ο αγώνας της Κερατέας αποκάλυψε το περιεχόμενο και κανένας δεν χαίρεται γι' αυτό. Όμως το συμπέρασμα πρέπει να βγει. Και μέσα στη διαδικασία οι απλοί άνθρωποι κατανόησαν σε βάθος και το ρόλο αυτών των παιδιών, αλλά έπαψαν να τους φοβούνται κιόλας. Γιατί καμιά φορά υποστασιοποιούμε τις δυνάμεις καταστολής, τους ανθρώπους δηλαδή που, όπως λέει και ένα σύνθημα που φωνάζεται τακτικά στους δρόμους, φέρονται σαν σκυλιά που φυλούν τα αφεντικά τους. Ο κόσμος έπαψε να τους φοβάται γιατί κατάλαβε το ρόλο τους και έχασε αυτή την σύνομη κουλτούρα από την οποία διέπει την πλειοψηφία του κόσμου. Όταν βλέπουμε ένα όργανο της τάξης, φορέα μιας κοινωνικής υπηρεσίας, όλοι είμαστε διατεθειμένοι να συνταχθούμε με αυτό που μας λέει. Όταν όμως αποκαλύπτεται, και εδώ αποκαλύφθηκε πάρα πολύ καθαρά, ότι δεν πρόκειται παρά για μισθοφόρους μιας άδικης, παράλογης και φαύλης οικονομικής εξουσίας. Από πίσω ρε, από πίσω, τούρα από εκεί ρε! Ακριβώς ως προέκτες αυτής της καθημερινής. Έλα κοντούλες πέφτετε κάτω όλες. Είδαμε επίσης τα ελεγχόμενα μέσα μαζικής ενημέρωσης να συκοφαντούν αυτούς τους αγώνες, προσπαθούν να τους φέρουν σε ένα άλλο επίπεδο, τους όρους που περιέγραψα πριν, να τους υπονομεύσουν, να επενδυθούν ότι πρόκειται για ιδιωτελείς μάχες, την ώρα ακριβώς που είναι αυτό που δίνει ελπίδα στην κοινωνία, ενώ αυτοί ακριβώς παίρνουν τη φρίκη και τα αδιέξοδα. Και βεβαίως να επαναλάβουμε ότι ο μόνος δρόμος, ο δρόμος ο οποίος επέτρεψε να προκύψουν όλα αυτά τα εξαιρετικά σημαντικά συμπεράσματα, είναι ο δρόμος της μαχητικής δυναμικής διεκδίκησης. Το κράτος και στις περιστάσεις θέλω να χρησιμοποιήσω αυτόν τον όρο, κράτος και όχι κυβερνήσεις, γιατί η όποια κυβέρνηση μέσα στο υπάρχον πλαίσιο που προκειμένου να πορευθεί οφείλει να διασφαλίσει την κερδοφορία αδιέξοδων για την κοινωνία ιδιωτικών συμφερόντων, η συγγούμενη χιτά ή ακόμα και την καύση, τη λεγόμενη θερμική επεξεργασία των απορριμμάτων, δεν κάνει άλλο από το να διασπαθήσει δημόσιους πόρους που κάποτε τους αντιλαμβανόμαστε ως αυξημένα τέλη στους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης, κάποτε όμως ως φορολογία, βαριά φορολογία, την οποία την εισπράττει το κράτος είτε άμεσα είτε πιο συχνά έμεσα, προς όφελος και μόνο ιδιωτικών συμφερόντων, αυτών των μεγάλων εργολάβων σκουπιδιών. Και είπα και προηγουμένως ότι η ηρωνία είναι ότι αυτό εμφανίζεται ως μονόδρομος. Είναι αυτό το μοτίβο γνώριμο. Και το μνημόνιο, η κατεδάφιση της ίδιας της κοινωνίας για να διασφαλιστεί η κερδοφορία των τραπεζιτών εμφανίζεται ως μονόδρομος. Και η Κερατέα έδειξε με τον τρόπο της, και αυτό πρέπει να το κρατήσουμε και να το αναδείξουμε, ότι είναι απάτη αυτό. Είναι ψέμα. Το έδειξαν, το αποκάλυψαν με έναν εξαιρετικά γλαφυρό τρόπο οι ηρωικοί αυτοί αγώνες. Γιατί όπως η χιτά δεν είναι παρά ο ιστορικά λιγμένος τρόπος διαχείρισης των απορριμμάτων, και να πούμε εδώ σε παρένθεση ότι πουθενά στην περίοπτη Ευρωπαϊκή Ένωση δεν ισχύουν, δεν υπάρχουν χιτά. Υπάρχει μάλιστα, είναι χαρακτηριστικό ότι υπάρχει και σχετική οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης ενάντια στην εγκατάσταση των χιτά. Πρέπει να καταλάβει κανείς την απόλυτη υποκρισία. Έτσι και πολιτικές σαν και αυτές του μνημονίου είναι ιστορικά λιγμένες, είναι εγγενώς ατελέσφαρες, δεν οδηγούν πουθενά και είναι εξαιρετικά ζημιογόνες.
Για την ακρίβεια, όχι μόνο δεν δίνουν λύσεις, αλλά επιδεινώνουν το πρόβλημα. Είναι ένα φάρμακο πολύ χειρότερο από την αρρώστια. Λύσεις για τη διαχείριση των απορριμμάτων, όπως και για τα χρέη, όπως και για τα άλλα προβλήματα αυτής της αντιδραστικής και κατασταλτικής ελληνικής πολιτείας, υπάρχουν. Το πρόβλημα των ανεξέλεγκτων κρατούντων όμως είναι ότι αυτές οι λύσεις, παρότι τις γνωρίζουν, γιατί είναι γνωστές στον καθένα, δεν είναι εκεί το πρόβλημα, είναι ότι αυτές οι λύσεις, αυτή η ορθολογική διαχείριση των προβλημάτων δεν εξασφαλίζει την κερδοφορία των χορηγών τους. Αυτό είναι το πρόβλημα. Και αυτό είναι για εκείνους ένα σοβαρό πρόβλημα, γύρω από την επίλυση του οποίου στρέφονται όλες οι δράσεις. Ενώ με τον επίσημο λόγο προσπαθεί αυτή η αλήθεια, αυτή η πραγματικότητα να αποκρυβεί και να διαχυθούν δήθεν οι συλλογικές ευθύνες. Τη στιγμή που το συνειδητοποιούμε όμως αυτό, οι κάτοικοι της Κερατέας το συνειδητοποίησαν πιο γρήγορα, θα μπορούσε να πει κανείς, από την υπόλοιπη κοινωνία, και αυτό είναι μια παρακαταθήκη. Τη στιγμή που το συνειδητοποιούμε όμως αυτό, καταρρέει όλη η προπαγάνδα σαν ένας χάρτινος πύργος. Όπως ακριβώς κατέρευσε ο επίσημος λόγος περί της αναγκαιότητας εγκατάστασης χιτά εδώ στην Κερατέα. Το γεγονός δηλαδή ότι λέγεται ότι τίποτα διαφορετικό δεν γίνεται, ότι όλα είναι προδιαγεγραμμένα και αναπόφευκτα, αποκαλύπτεται ως το πραγματικό ψέμα που είναι. Πρέπει όμως εδώ, μαζί την ευκαιρία αυτή η κατάσταση, να αναλογιστούμε και την απόλυτη αντιδραστικότητα, την έκταση αυτής της αντιδραστικότητας που δείχνει η κυρίαρχη προβληματική. Ότι δηλαδή η λύση που προβάλλεται ως μονόδρομος είναι μια λύση βλαπτική, ακριβή και καταστρεπτική. Αυτό συμβαίνει και γενικότερα, όπως είπα. Και οι αγώνες της Κερατέας όλα αυτά τα ανέδειξαν και πέτυχαν μια πάρα πολύ σπουδαία νίκη. Και αυτό, όπως γράφει πάρα πολύ σωστά και έγκυρα και το βίντεο που είδαμε, δεν αποτελεί παρά το πρώτο γύρο, έτσι, διότι τα συμφέροντα αυτά εναντίον των οποίων ο κόσμος της Κερατέας στάθηκε και επικράτησε, ανασυντάσσονται και έρχονται με νέες στρατηγικές, ποντάροντας στην κούραση των ανθρώπων, στην ανεμελιά μας καμιά φορά, η οποία βέβαια δεν επιτρέπεται πια στις μέρες μας, αλλά είναι σίγουρο ότι ως εχθροί αντίπαλοι παραμένουν και απειλούν. Όμως όταν υπάρχει συνειδητοποίηση και υπάρχει η διεκδικητική διάθεση, βλέπουμε ότι τίποτα, μα τίποτα, καμιά καταστολή, καμία μονάδα αποκατάστασης της τάξης, κανένας μισθοφορικός στρατός δεν είναι δυνατόν να γυρίσει πίσω το ρολόι της ιστορίας. Μπορεί να το κάνει πρόσκαιρα, μπορεί να το κάνει για ένα μικρό χρονικό διάστημα. Όμως οι αγώνες της Κερατέας δείχνουν ότι όταν υπάρχει αποφασιστικότητα, η πάνδημη κινητοποίηση, καμιά δύναμη δεν είναι δυνατόν να επιβληθεί πάνω σε αυτήν. Ο Σταμάτης λοιπόν έχει το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Πρωτού αρχίσω όμως θα ήθελα να σας πω ότι αυτά εδώ πέρα τα βάζα που λέω εδώ πέρα δεν είναι βάζα από τα δοχεία, είναι κάλικες από τα χημικά που δεχτήκαμε στον αγώνα, τα οποία σκεφτήκαμε έναν τρόπο να τα ανακυκλώσουμε. Τα έχουμε μαζέψει και θα τα κοσμούν διάφορους χώρους. Είμαι το νεότερο μέλος της Λαγωτική Κόμ και ίσως και το πιο καυστικό θα έλεγα στη σελίδα. Όποιος, συγχωρήστε μου που θα το διαβάσω, απλά δεν θέλω να ξεχάσω κάτι, γι' αυτό το έχω γράψει. Όποιος έχει επισκεφτεί την ιστοσελίδα μας στο διαδίκτυο θα έχει παρατηρήσει ότι κάτω από τον τίτλο της σελίδας, Λαγωτική Ενδράση, υπάρχει σκόπιμα μία πρόταση που αν θέλετε διευκρινίζει και προειδεάζει για το χαρακτήρα της. Αυτή η πρόταση λέει ακριβώς: η φωνή των κατοίκων που μάχονται για τη μη εγκατάσταση χιτά στο Βέοκαστο Κερατέας. Αυτή τη φωνή αφουγκαζόμαστε καθημερινά, αφού μοιραζόμαστε τις ίδιες αγωνίες και προσπαθούμε τόσο καιρό να τις μεταφέρουμε στην ιστοσελίδα μας και τα γραπτά μας. Θα δούμε ότι μέχρι στιγμής την υπηρετούμε χωρίς καμία αναστολή, φόβο και παρεμβάσεις. Και ο λόγος είναι ένας και μοναδικός. Ότι από την αρχή εμείς που υπηρετούμε ανιδιοτελώς
και χωρίς κανένα πολιτικό ελαττήριο με αυτόν τον τρόπο τον αγώνα, έχουμε ένα και μοναδικό στόχο. Να αποτρέψουμε τη δημιουργία χωματερής στον τόπο μας. Να προστατεύσουμε δηλαδή το βριόκαστρο, το περιβάλλον του τόπου μας και να παραδώσουμε στα παιδιά μας τα ιστορικά χώματα της λευρωτικής γης, αλόβητα όπως ακριβώς τα παρέδωσαν οι παππούδες μας και οι πατεράδες μας. Δυστυχώς όμως δεν είμαστε στο απειρόβλητο. Κατηγορούμαστε ορισμένες φορές ότι μεροληπτούμε, ότι είμαστε αιχμηροί και άδικοι. Σας διαβεβαιώ ότι δεν κάνουμε τίποτα παραπάνω από το να μεταφέρουμε, όπως είπα και παραπάνω, τη φωνή των κατοίκων που αγωνιούν και αγωνίζονται να αποτρέψουν αυτό το έργο. Και όποιος υπηρετεί πραγματικά και χωρίς ιστεροβολία αυτό, δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Ανέφερα παραπάνω τη λέξη αγωνίζονται γιατί τίποτα δεν έχει τελειώσει. Μπορεί να κερδίσαμε μια πολύ δύσκολη μάχη γιατί διώξαμε τις δυνάμεις καταστολής από τον τόπο μας, αλλά ο σχεδιασμός της κυβέρνησης δεν έχει αλλάξει καθόλου παρά τις παρασκηνιακές καθησυχάσεις. Το βριόκαστρο συνεχίζει να υφίσταται στον περιφερειακό σχεδιασμό και μάλιστα ο διαγωνισμός που έχει προκηρυχθεί για την κατασκευή των περιβόητων εργοστασίων αναφέρει ότι τα εργοστάσια θα γίνουν σε ήδη χωροθετημένες αδειοτημένες περιοχές, δηλαδή το βριόκαστρο. Γι' αυτό και δεν πρέπει να καθησυχάζει κανείς και όλοι οι κάτοικοι να είναι σε επαγρύπνηση, να ενημερώνονται και σαν έτοιμοι από καιρό να βρεθούν αν αυτό απαιτηθεί πάλι στους δρόμους, ενωμένοι υπερασπίζοντας για άλλη μια φορά τον τόπο τους. Στον αγώνα που δώσαμε και δίνουμε μέσα από το διαδίκτυο, ασφαλώς δεν είμαστε μόνοι μας. Υπάρχουν εκτός από την ιστοσελίδα μας άλλα 2 ανεξάρτητα blogs που τα είπε και ο Βάιος από την Κερατέα που υπηρέτησαν και υπηρετούν το διαδικτυακό αγώνα της ενημέρωσης. Αυτά είναι το antigitablogspot.com και το forkerateablogspot.com που πιστεύουμε και ευχόμαστε και οι τρεις να συμβάλλουμε με τον τρόπο μας σε ένα νικηφόρο για τον αγώνα αποτέλεσμα. Μαζί με τους bloggers όμως θα ήθελα να αναφέρω και κάποιες άλλες κατηγορίες κατοίκων που βοήθησαν πολύ σε αυτόν τον αγώνα και μάλιστα τον κράτησαν ζωντανό τουλάχιστον τα τελευταία 10 χρόνια και ανάγκασαν την κυβέρνηση να φτάσει στο σημείο να χειριστεί το θέμα με τη βία των ΜΑΤ. Είναι οι κάτοικοι αυτοί που τόσα χρόνια μέσω της Συντονιστικής Επιτροπής Αγώνα και όχι μόνο δημιουργούσαν και συμμετείχαν σε δράσεις κατά το ΧΙΤΑ, έκαναν πορείες, διαδηλώσεις, φύλαγαν σκοπιές στο βριόκαστρο. Έγραφαν κείμενα και τα προωθούσαν παντού. Πανεβάσει στον τύπο, την Ευρωπαϊκή Ένωση και άλλα. Αυτοί οι κάτοικοι είναι αυτοί που και μετά την έλευση στο ΜΑΤ ξενυχτούσαν καθημερινά και με αντίξωες συνθήκες στους δρόμους, στάθηκαν με θάρρος απέναντι στα ΜΑΤ από την πρώτη μέρα, ενίσχυαν τα μπλόκα με τρόφιμα, ποτά, είδη πρώτης ανάγκης και άλλα και κρατούσαν με κάθε τίμημα ζωντανό αυτόν τον αγώνα. Ένα μέρος της ζωής μας, της πόλης μας, είχε μεταφερθεί κάτω, στο άπαλτο κάστρο όπως το είχε ονομάσει η μάχη τότε. Τους αναφέρω γιατί δυστυχώς ο τόπος κοντεύει να τους ξεχάσει και να μετρήσει την εισφορά του καθενός μας στον αγώνα με άλλα κριτήρια. Όπως κοντεύει να ξεχάσει ότι κάποτε υπήρχε και Συντονιστική Επιτροπή Αγώνα, που τόσα χρόνια έπαιζε ένα πολύ σημαντικό ρόλο, αλλά δυστυχώς καταργήθηκε. Θα μπορούσα να πω και άλλα γιατί τα βιώματα αυτού του αγώνα είναι πολλά και έχουν χαραχθεί βαθιά μέσα μας. Θα έρθει όμως η στιγμή, η ώρα που θα πούμε και θα γράψουμε πολλά για να αποτυπώσουμε και να μεταφέρουμε στις επόμενες γενιές τον αδυσόπιτο αυτό αγώνα που δώσαμε μια χούφτα άνθρωποι εδώ στην Κερατέα απέναντι στο αυταρχικό και αναξιόπιστο κράτος, με τη βοήθεια ασφαλώς πολλών αλληλέγγυων από όλη την Ελλάδα. Όπως την ομάδα Τσιριτσάζουλες, που για άλλη μια φορά ευχαριστούμε που ήταν εδώ μαζί μας και φυσικά δημιουργήσε αυτό το ντοκιματέρ, σε μια εκδήλωση που γίνεται για να κρατηθεί αυτός ο αγώνας ζωντανός. Και το τονίζω, ο αγώνας είναι πρωτίστως των κατοίκων. Όλοι μαζί ενωμένοι θα τον κερδίσουμε και στο τελικό γλέντι θα είμαστε όλοι μας. Ευχαριστώ πολύ.